Σας καλωσορίσω και εγώ στο όμορφο αυτό χωριό και να δώσουμε τα συγχαρητήρια όλοι στο Σύλλογο που για 10η χρονιά οργανώνει αυτό το αντάμωμα, που είναι μια επιστροφή στις ρίζες των ξεχασμένων χωριών της Ορεινής Ναυπακτίας. Νομίζω ότι αυτοί οι δεσμοί που έχουμε με τον τόπο καταγωγής είναι τόσο ισχυροί που πραγματικά δεν έχουμε να φοβόμαστε τίποτα. Η αγάπη που εκφράζεται μέσα από αυτά τα ανταμώματα το υπογραμμίζει. Και να πω και κάτι έτσι ιδιαίτερο, έχουμε πολλούς καλούς γαμβρούς και νύφες, οι οποίοι στηρίζουν περισσότερο ακόμα από εμάς που καταγόμαστε τα χωριά μας. Και αυτό είναι γενικό και πολύ ιδιαίτερο. Να πω ότι με ιδιαίτερη χαρά υποδεχόμαστε και εμείς το έργο το οποίο ξεκινάει. Ο Δήμος μέσα από ένα πρόγραμμα έχει πάρει έναν δασολόγο για να επιβλέψει το έργο αποκλειστικά, γιατί θεωρούμε ότι πραγματικά τα έργα πρέπει να πιάνουν το στόχο που έχουν, ώστε να μην είμαστε όλη την ώρα με αυτά, μία και έξω, να γίνονται σωστά. Γι' αυτό και κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Και πάλι καλή διασκέδαση και χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ.